τέχνη και σήμερα είμαστε στο πρώτο μπαζάρ όπως σας είχα δείξει και θα μιλήσω με τον κάθε χειροτέχνη εδώ με τα υπέροχα κορίτσια έτσι ώστε να μας δώσουν μία απάντηση από την κάθε μία μέσα από τη δική της εμπειρία, τι συμβουλή θα δίνανε σε έναν από εσάς που θα αγαπάει τα χειροποίητα και θέλει να έχει ένα εισόδημα μέσα από αυτό ή να το κάνει και μέσω βιοπορισμού. Έχουμε μαζί μας τη Μάρα και τις υφές. Καλησπέρα. Πες μας Μάρα, με τι ασχολείσαι? Οι υφές φτιάχνουν κοσμήματα από πολυμερικό πλοίο, κυρίως σκουλαρίκια, με τα σκουλαρίκια ξεκίνησα, αλλά πλέον έχουμε και κολλιέ και κάποια δαχτυλίδια, σιγά σιγά ξεκινάμε την βραχιόλια. Εγώ θα αφήσω κάπου εδώ να δείτε το λόγο για να τη βρείτε και πες μας τώρα Μάρα, τι θα έλεγες σε αυτούς που μας ακούν όλους φίλους? Η συμβουλή μου είναι ξεκινήστε. Ξεκινήστε από κάτι μικρό, μην περιμένετε να μαζέψετε πολλά λεφτά, να έχετε τη μεγάλη ιδέα, να έχετε πολλά προϊόντα. Ξεκινήστε έστω με κάτι μικρό. Τέλεια. Και σιγά σιγά θα έρθει. Τέλεια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Και πάμε με την Εφροσύνη μας, με την Έφη. Πες μας με τι ασχολείσαι? Λοιπόν, εγώ ασχολούμαι με τα χειροποίητα πλεκτά κουκλάκια και συγκεκριμένα με τα πλάσεις, αυτά δηλαδή που είναι φτιαγμένα από βελουτέλινα. Ασχολούμαι εδώ και 1,5 χρόνο περίπου, επαγγελματικά ούτε ένα 8μηνο. Και αν είστε εκεί έξω και αναρωτιέστε αν μπορείτε να κάνετε τη χειροποίητη τέχνη σας επάγγελμα, ναι μπορείτε. Μπορείτε, θέλει πολλή δουλειά, θέλει αφοσίωση και ίσως περισσότερο χρόνο από ό,τι δίνετε τώρα στην 9 to 5 δουλειά σας, αλλά ναι μπορείτε να το κάνετε και ναι είναι χαμηλό. Εντάξει, τέλεια το μήνυμα. Πάμε λοιπόν τώρα στην ευτυχία μας. Ευτυχία, πες δύο λόγια για τις δημιουργίες σου, να τις δει και λίγο κόσμο. Καλημέρα. Εγώ ασχολούμαι με το παιδικό κουκλάκι και με τα κολάρα και κατοικίδια και οτιδήποτε άλλο αφορά το σκυλάκι. Τι θα ήθελες να πεις σε όλους αυτούς που θέλανε να ασχοληθούν με το χειροποίητο βάσει της δικής σου εμπειρίας? Μέχρι τώρα τι θα ήθελες να τους πεις? Θα ήθελα να τους πω ότι καλό είναι να τολμήσουν βήμα-βήμα, χωρίς βιαστικές κινήσεις και θα πάνε όλα καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η ευτυχή μας που λέει. Θα έχω σε όλα τα κορίτσια κάτω, επειδή τώρα καταλάβατε, θα έχω κάτω να βρείτε το όνομά τους και να τους βρείτε. Περνάμε στη Ρίτα. Αυτό που δεν είπα πριν είναι ότι αυτή τη στιγμή όπως περνάμε με τα κορίτσια πάμε χωροταξικά όπως είμαστε στο χώρο. Δηλαδή, όπως βγήκαμε με την πόρτα, ξεκινήσαμε και έτσι θα τη δούμε μία-μία. Πάμε στη Ρίτα λοιπόν. Γεια χαρά! Για πες μου, Ρίτα, με τι ασχολείσαι? Ασχολούμαι με τα αξεσουάρ, είναι όλα πολύχρωμα, είναι χειροποίητα 100%, τσαντάκια καρπού, θήκες βιβλίου, πυραμίδες, καπνοτίκες και διάφορα άλλα. Θα ήθελα να πω σε όσους σκέφτονται να γίνουν χειροτέχνες ότι σίγουρα αξίζει τον κόπο γιατί μας κάνει να νιώθουμε καλύτερα. Όσον αφορά το διπλωματικό κομμάτι, σίγουρα δεν θα είναι εύκολο στην αρχή, αλλά καλό είναι να καταλήγουμε τα όνειρά μας και τους στόχους μας. Και δεν ξέρεις ποτέ ποια θα είναι η εξέλιξη, οπότε να το τολμήσετε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και φτάσαμε στη Μαριλού μας, το κορίτσι είσαι από την Καλαμάτα. Σε ακούμε Μαριλού, με τι ασχολείσαι? Γεια σας. Λοιπόν, εγώ ασχολούμαι με την ρητίνη, το υγρό γυαλί. Φτιάχνω κοσμήματα, σκουλαρίκια, βραχιόλια και οτιδήποτε για κοσμητικά σπιτιού, είτε σουβέρ, είτε για κοσμητικά που έχουν φύλλο, χώμου και τέτοια. Χειροποίητα από υγρό γυαλί και είναι όλα χειροποίητα με βάση το υγρό γυαλί και ό,τι άλλο μπορούμε να προσθέσουμε μέσα σε αυτό. Ωραία. Τι θα ήθελες λοιπόν να πεις σε κάποιον χειροτέχνη που μας ακούει και διστάζει ακόμα για τα πρώτα του βήματα? Για το έργο να μην διστάσει, μπορεί η αρχή να είναι λίγο δύσκολη, αν αυτό που του αρέσει και το αγαπάει πολύ θέλει να το εξελίξει και να κάνει κάτι παραπάνω, να το τολμήσει, σιγά σιγά μικρά βήματα. Και για τους φίλους αυτού του καναλιού, η γνώριμη παρουσία της Άννας. Λοιπόν, Άννα, δύο λόγια για όσους μας βλέπουν πρώτη φορά για σένα, με τι ασχολείσαι και τι φτιάχνεις. Λοιπόν, εγώ φτιάχνω πλεκτά κουκλάκια. Η αδυναμία μου είναι οι μικροί ήρωες, τους οποίους φτιάχνω και
ελπίζω ότι θα βρουν τα παιδάκια που θα τα λατρέψουν και θα τα συντροφεύσουν όσο περισσότερο γίνεται. Έχω κουκλάκια ακόμα από τότε που ήμουν πιτσιρίκι. Τα λατρεύω. Λοιπόν, εγώ χρησιμοποιώ υλικά βομβακερά όσο και το πλήστον για να είναι απολύτως ασφαλή για τις μικρές ηλικίες. Δεν έχουμε τίποτα πλαστικό επάνω, είναι όλα ραμμένα, οπότε είναι 100% ασφαλή. Και από εκεί και έπειτα έχουμε διάφορους είδους, έχουμε ζωάκια, έχουμε διάφορα. Και φτιάχνουμε πάντα, καθημερινά είμαστε ψάχνουμε τι θα κάνουμε, τι καινούριο θα φτιάξουμε και το πραγματοποιούμε. Για πες μια συμβουλή. Συμβουλή. Όσους χειροτέχνες θέλουν να πάνε το πάθος τους και την αγάπη τους για αυτό που φτιάχνουν ένα level πιο πάνω και αν θέλουν ακόμα και επαγγελματικά να βγουν πιο έξω, εγώ θα τους συμβούλευα να το δοκιμάσετε. Γιατί είναι προτιμότερο να δοκιμάσεις κάτι παρά να το έχεις αποθυμένο και να λες δεν το προσπάθησα και έμεινα εκεί. Τι θα γινόταν εάν όντως το είχα προσπαθήσει και το είχα βάλει στόχο. Θα σας εκπλήξει ο τρόπος που θα αντιμετωπιστείτε από τους ανθρώπους που θα δουν τα πράγματά σας και τη δουλειά σας να βγαίνει προς τα έξω και σίγουρα θα αισθανθείτε κι εσείς πολύ καλύτερα και πιο δημιουργικά και θα έχει αποτέλεσμα όλος αυτός ο κόπος. Προσπαθήστε το. Μην το αφήσετε. Ευχαριστούμε πολύ. Φτάσαμε στη Γιώτα. Η Γιώτα ουσιαστικά έχει διοργανώσει και το μπαζάρ που είδαμε όλους τους χειροτέχνες. Πες μας Γιώτα, με τι ασχολείσαι. Εγώ έχω το Taylor Studio, κάνω και μαθήματα μουσικής. Φτιάχνω κλασικά μου είδους, 20 χρόνια τώρα. Έχω μεγάλη εμπειρία και ως εκθέτεια. Εγώ τώρα τι θέλω να πω, όταν σου αρέσει κάτι, το οποίο απαιτεί έμπνευση και να δημιουργήσεις όλα τα λοιπά. Εάν στοχεύσεις, εάν σε καταπιεί το κομμάτι του εμπορικού, δηλαδή άμα η τέχνη πάει να συναντήσει το εμπορικό, υπάρχει μια μικρή παγίδα του αυτού του θέλω να το πουλήσω και πώς να το πουλήσω και να το κάνω. Ή γιατί δεν το πουλάω, παραδείγματος. Αρχίζει λίγο και σε καταπίνει και σου φέρνει τη δημιουργικότητα και αρχίζει και εστιάζει πιο πολύ στο εμπορικό κομμάτι από ότι στο δημιουργικό. Εγώ αυτό επισημάνω, να μην σε καταπιεί το εμπορικό κομμάτι σε αυτό που φτιάχνεις. Δηλαδή, πρώτα να φτιάχνεις γιατί γεμίζεις εσύ. Γιατί από τη στιγμή που φτιάχνουμε κάτι δικό μας, εγώ ας πούμε το αντιλαμβάνομαι πιο πολύ ψυχοθεραπευτικό, έτσι. Γεμίζω εγώ μέσα. Ή αν βάζω κομμάτι αυτό, μένω στο δημιουργικό κομμάτι. Και έτσι φαίνεται και στα προϊόντα και όλα βγαίνει μετά. Δηλαδή δεν πάω με στόχο, φτιάχνω αυτό για να το πουλήσω. Δηλαδή εγώ θεωρώ ότι στην πορεία εδώ που είμαι, έχω πάει καλά, γιατί το φτιάχνω πρώτα γιατί μου αρέσει εμένα, επειδή με γεμίζει εμένα, πώς φτιάχνω. Και μετά πάω στο αν θα πάω. Όπως επίσης εξ αρχής, λίγο περίεργη, επιλέγω τις δουλειές που θα κάνω. Επιλέγω τους πελάτες. Δηλαδή, αν μου ζητήσει κάτι το οποίο είναι έξω από την ταυτότητα δική μου, συμφωνητικαστικά, δεν πάω επειδή θα πληρωθώ αυτό το πράγμα. Είμαι έξω από αυτό. Οπότε συμβουλεύω ότι σε όποιο είδος σκεφτείστε, πρώτα να το κάνετε γιατί γεμίζει η ψυχολογική σας και σας αρέσει που το κάνετε, και μετά πηγαίνετε ως δεύτερο κομμάτι στο θα το πουλήσω για να βγάλω έστω τελικά. Είναι το κίνητρο. Τέλεια, τέλεια. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αλλά ευχαριστώ. Εδώ δεν βλέπουμε το χειροτέχνη μας, είναι Bill Me. Δεν τη βλέπουμε γιατί είναι κλασική περίπτωση, όπως είστε πολλοί από εσάς που με βλέπετε, που έχετε μια εξτρά ντροπή. Λοιπόν, ασχολείται η κοπέλα μας με θέκες, χειροποίητες, με κορδέλες, πάρα πολύ ωραία πραγματάκια, αλλά είναι τόσο συναισθαλμένη που δεν ήθελε καθόλου να εμφανιστεί. Να προσπαθήσετε όμως και να πηγαίνετε incognito κάπως. Ασχοληθείτε όμως με τα χειροποίητα. Φτάσαμε και στον άντρα της παρέας, τον Βασίλη. Βασίλη, με τι ασχολείσαι? Καλησπέρα. Ασχολούμαι με ξυλογλυπτική, κάνω χειροποίητα κοσμήματα. Ορίστε. Ξυλακοπής. Και είναι κάτι που μου αρέσει, το αγαπάω και
βγαίνω πολύ λογικός με όλα αυτά. Χαίρομαι. Για πες μια συμβουλή, δηλαδή κάτι που θα έλεγες σε έναν άλλο χειροτέχνη. Θα τους έλεγα να προσπαθήσουν, δεν είναι εύκολο, είναι δύσκολο, θέλει πείσμα, υπομονή. Πολλά χρήματα στην αρχή που θα χαλάσουν όλοι για υλικά που θα πεταχτούν, εργαλεία. Είναι αρκετά δύσκολα στην αρχή, αλλά αν επιμένεις μπορείς να τα καταφέρεις. Τέλεια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φτάσαμε λοιπόν και στην Χριστίνα μας. Χριστίνα, πες μας, τι ασχολείσαι? Καλησπέρα σε όλους. Ασχολούμαι με κόσμημα. Έχω τελειώσει την σχολή αγγειροχρυσοβόλια στο Ελληνοαμερικάνικο Κολέγιο το 2004 και 20 συναπτά έτη ασχολούμαι με το κόσμημα. Έχω κάνει εναλλακτικό κόσμημα και ό,τι υπάρχει από διάφορες τεχνικές και έχω να δώσω μια συμβουλή για όλους τους χειροτέχνες και καλλιτέχνες γενικότερα. Πειραματιστείτε και μην τα παρατάτε ποτέ. Η έμπνευση δεν ξέρετε πού σας περιμένει. Τέλεια, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά και καλές επιτυχίες. Και έφτασε και η ώρα μου να πω και εγώ, είμαι η Φωτεινή, ασχολούμαι και με τα χειροποίητα, κάνω τώρα το μπαζάρ μετά από πολλά χρόνια που είχα κάνει το προηγούμενο όσο έμενα στο Αγρίνιο, τώρα στην Αθήνα, και η συμβουλή που θέλω να σας δώσω και πάντα σας το λέω μέσα στα βίντεο μου και θέλω να σας εμψυχώσω και να σας ενδυναμώσω, και αυτό που είπε η Γιώτα είναι ο λόγος που ουσιαστικά έμεινα τόσα χρόνια πίσω εννοώ φαινομενικά, γιατί πάντα αναπτυσσόμουν εσωτερικά και το δούλευα μέσα στο μυαλό μου, ήταν ότι δεν θέλω να εμποροποιήσω την τέχνη. Θέλω να βρω τη χρυσή τομή, έτσι ώστε να μπορώ και να βιοπορίζομαι, αλλά να κάνω την αγάπη μου, την τέχνη μου, τα γεννήματα καρδιάς και να τα παίρνει κάποιος ο οποίος αγαπά και εκτιμά τα χειροποίητα. Οπότε η συμβουλή μου είναι, αν αγαπάτε κάτι αληθινά και μόνο αληθινά, τότε να το προσπαθήσετε και να δώσετε το όλο σας το είναι για να καταφέρετε να κάνετε το όνειρό σας πραγματικότητα. Σας ευχαριστώ πολύ. Και φτάσαμε στην Πετρούλα μας. Πετρούλα, με τι ασχολείσαι? Ασχολούμαι με το υγρό γυαλί και κυρίως φυσικά με τους βραχικύττονες, που πάω στοίχημα ότι δεν ξέρετε τι είναι. Είναι αυτό εδώ πέρα, θα το έχετε πετύχει σε πάρκα, πλατείες, δρόμους. Και μέσα στη ρητίνη μου αρέσει να φυλακίζω κομμάτια της φύσης, όπως αυτό που κράτησε η Φωτεινή, που είναι με κανονικά λουλουδάκια, βρύα, λιχίνες και πέτρες. Ας πούμε, οι λιχίνες είναι από την Πάρνηθα, οι πέτρες είναι από τα Μέθανα και γενικά μου αρέσει να κυνηγάω τη φύση. Τι θα ήθελες να πεις λοιπόν σε κάποιον χειροτέχνη που μας ακούει? Θα του έλεγα να κάνει το όνειρό του πραγματικότητα, να το προσπαθήσει, να μην κοιτάσει το κέρδος αρχικά, αλλά να το κάνει γιατί είναι μια πάρα πολύ ωραία ψυχοθεραπεία και σε γεμίζει. Σε γεμίζει και γνωρίζεις πάρα πολύ ωραίους ανθρώπους αυτό το ταξίδι και αξίζει πάρα πολύ. Να το δοκιμάσετε και artist, support artist. Έτσι πρέπει. Τέλεια, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό ήταν το βίντεο, εδώ κλείνουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Αφήστε τη σχόλιά σας, να επικοινωνήσουμε και ελπίζω να σας εμπνεύσαμε, να σας έπαιξε και εγώ και τα παιδιά όλα που μιλήσανε και να κάνετε τα όνειρά σας πραγματικότητα. Μέχρι την επόμενη φορά μένουμε δυνατοί, δημιουργικοί. Πολλά φιλιά!